Ο κύριος Στέφανος Καραβίδας. Ναι, μισό λεπτό να σας κάνω ένα introduction, να ξέρει ο κόσμος ποιος του μιλάει. Λέω, ο κύριος Στέφανος Καραβίδας είναι επισμηναγός στην αποστρατεία, είναι κάτοχος μεταπτυχιακού τίτλου στις διεθνείς σχέσεις και είναι υποψήφιος δόκτωρ γεωπολιτικής της αεροπορικής ισχύως. Σας ακούμε, κύριε Καραβίδα, με πάρα πολύ προσοχή. Με τιμάτε, δεν είμαστε συνεννοημένοι με τον κύριο Τρούλη και θα καταλάβετε σε λίγο τι εννοώ. Ωστόσο, την χάνει και οι δύο να είμαστε μαθητές του δασκάλου, αλλά και εγώ μαθητής του κυρίου Τρούλη, παλαιότερα στο τμήμα τουρκικών σπουδών. Αυτό το οποίο βλέπετε για όσοι είναι προσεκτικοί, δεν φαίνεται καλά στη διαφάνεια. Πέρα από το No Red επιγραφή in the Aegean Blue που υπάρχει στην κάσκα του Έλληνα υπταμένου, από πάνω διακρίνεται το Desert Giant. Τι είναι αυτό? Είναι ένα αεροσκάφος Boeing 707 της Ισραηλινής πολεμικής αεροπορίας και η εικόνα είναι από συνάσκηση των δύο αεροποριών στον χώρο της Ανατολικής Μεσογείου. Χρονιά ορόσημο για τη στρατιωτική συνεργασία μεταξύ των δύο χωρών ήταν το 2015, όπου η Ισραηλινή πολεμική αεροπορία συμμετείχε για πρώτη φορά στην άσκηση Νίοχος, η οποία και αυτές τις μέρες τρέχει στην αεροπορική βάση της Ανδραβίδας. Στη συγκεκριμένη άσκηση το 2015 είχα την τύχη και την τιμή να είμαι mission commander, δηλαδή αρχηγός αποστολής στα ελληνικά, σε ένα πακέτο 40 αεροσκαφών, το οποίο αποτελούνται από ελληνικά και Ισραηλινά F-16 και αντικειμενικό σκοπός ήταν η υποστήριξη της μεγίστης, του συμπλέγματος μεγίστης. Το πακέτο των 40 αεροσκαφών έφτασε στη μία τα ξημερώματα, άνωθεν της περιοχής ενδιαφέροντος, επέστρεψε στη βάση και το χαρακτηριστικό είναι ότι υπήρχε σπασμωδική αντίδραση της τουρκικής πολεμικής αεροπορίας, η οποία μόλις μετά από μία μισή ώρα κατάφερε να απογειώσει ένα μόνο ζευγάρι από το γειτονιάζον αεροδρόμιο του Ντάλαμαν. Αμάν Ντάλαμαν, όπως λέμε εμείς αεροπόροι. Κύριε Πτέραρχε, κύριε Νταβρή, κύριε Πτέραρχε, παλέμου μοίραρχε. Το ζήτημα είναι το εξής. Ξεκινώντας η παρουσίαση, αυτό το οποίο δείξαμε είναι τον τελευταίο αυτοκράτορα του Ρωμαϊκού κράτους των Ελλήνων, της Ανατολικής Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας, πίσω από την του Θεού Αγία Σοφία, από το ναό της Αγίας Σοφίας. Αυτό το οποίο ενημερώσαμε τους συναδέλφους Ισραηλινούς είναι ότι στην ψυχοσύνθεση τη δικιά μας των Ελλήνων, αυτός ο ναός, παρότι εκτός ελλαδικής επικράτειας, είναι κάτι αντίστοιχο, θα μπορούσαμε να πούμε, ότι είναι για αυτούς, για τους Ισραηλινούς, ο ναός Σολομούντα. Μέσα στην αποστολή συμμετείχε Ισραηλινός υποπτέραρχος, ο οποίος διέκοψε την ενημέρωση στο briefing, σηκώθηκε πάνω και ασπάστηκε με μεγάλη συγκίνηση. Αυτό ήταν ένα σημείο στο οποίο καταλάβαμε οι υπτάμενοι και του Ισραήλ και της Ελλάδος ότι υπάρχει ένας ψυχικός δεσμός μεταξύ μας, πέρα από την ιστορία, γιατί είμαστε και οι δύο από αρχαία έθνη, είναι και αυτό το οποίο αναφέρθηκε ήδη Πολάκης, ότι είμαστε οι δημοκρατικές δυνάμεις στην Ανατολική Μεσόγειο. Συνεχίσαμε με τη φωτογραφία του Καστελορίζου για να ξεκαθαρίσουμε ότι ο λόγος που πάμε να υποστηρίξουμε τη μεγίστη, το σύμπλεγμα της μεγίστης, δεν είναι το τουριστικό προϊόν χάρη της ευημερίας των πολιτών, αλλά είναι αυτό που βλέπουμε στο τέλος. Είναι το γεγονός ότι η στρογγύλη που ανήκει στο σύμπλεγμα της μεγίστης είναι ο λόγος για τον οποίο μπορούν να εντοπιθούν οι αποκλειστικές οικονομικές ζώνες Ελλάδος και Ισραήλ, με ενδιάμεσο την Κύπρο, το οποίο είναι το πιο σημαντικό. Και αυτός ήταν ο λόγος που βρισκόμαστε εκεί πέρα να υποστηρίξουμε το συγκεκριμένο γεωπολιτικό σκοπό, ο οποίος όμως, γεωστρατηγικό μάλλον καλύτερα, με συγχωρείτε, ο οποίος όμως ήταν πιο πρόδειλος στο δικό μας χαμηλό επιχειρησιακό επίπεδο εκείνη τη στιγμή και στην αντίληψη των γεωπολιτικών και των γεωστρατηγιστών. Ακόμα και σήμερα όμως δυστυχώς δεν είναι αντιληπτό στην αντίληψη των πολιτικών. Πάμε παρακάτω. Πριν προχωρήσουμε στο γιατί πρέπει να συνεργαστούμε και γιατί το Ισραήλ έχει μεγαλύτερη ανάγκη την Κύπρο και την Ελλάδα από ότι η Ελλάδα και η Κύπρος έχει το Ισραήλ, θα κάνουμε μια γρήγορη αναδρομή στη γεωστρατηγική σκακέρα, η οποία συνδέεται και με αυτά που είπε ο κύριος Τρούλης. Παρατηρήσαμε μετά την απόλυτα εξηγήσιμη, τα έχει εξηγήσει ο κύριος Μάδρης, τα έχει εξηγήσει ο καθηγητής Μερσχάιμερ, τα έχει εξηγήσει ο κύριος Ιασής Σάντερς, ο πρόεδρος Τραμπ προηγούμενα, την απόλυτα εξηγήσιμη εισβολή κατά τα άλλα της Ρωσίας στην Ουκρανία. Βάλθηκαν πολλοί αναλυτές να μας πείσουν ότι βλέπουμε μια μετατόπιση της γεωστρατηγικής σκακέρας σε μια μεταψυχροπολεμικού τύπου οπτική. Πολύ βεβαιασμένο αυτό. Μάλιστα οι ίδιοι είναι σχεδόν οι οποίοι τελευταία μας ενημέρωσαν ότι βλέπουμε αποστασιοποίηση των ΗΠΑ από την Ευρώπη. Και τα δύο δεν ισχύουν και θα δούμε γιατί. Πάμε παρακάτω.
Κατά την άποψή μου και πολλών, το επίδικο της Ουκρανικής κρίσης είναι η επόμενη μέρα, με συγχωρείτε, στη σχέση μεταξύ της αγγλοσαξονικής πλευράς και της Ρωσίας για την ανάσχεση της Κίνας. Λοιπόν, είναι αυτό το οποίο βλέπουμε στο χάρτη, το dual containment, όπως ανέφερε ο κύριος Στρούλης, είναι πάρα πολύ δύσκολο μια σύζευξη γεωστρατηγική Ρωσίας-Κίνας μαζί με το Ιράν να ανασχεθεί από τις υπόλοιπες δυνάμεις. Άρα λοιπόν η Δύση από μόνη της έχει ανάγκη τη Ρωσία. Αλλά σε γεωπολιτικό χρόνο μιλάω και όχι σε ιστορικό χρόνο, αυτό το οποίο έπρεπε να γίνει με βάση την αντίληψη της προηγούμενης διακυβέρνησης και του εντός εισαγωγικών ιερατείου του κόμματος του πολέμου και του Σβούκ ατζέντας που ήταν δίπλα σε αυτό, ήταν τι? Να προσέλθει η Ρωσία σε αυτήν τη σχέση με όρους υποτακτικού, όχι με όρους αυτοκρατορικού παρελθόντος. Δηλαδή η Ρωσία έπρεπε να τσαλακωθεί στην Ουκρανία και αυτό είναι το οποίο είδαμε. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, πάμε παρακάτω παρακαλώ. Βλέπουμε ότι η Ρωσία είναι μεν μια οικονομική δύναμη, είναι μια στρατιωτική δύναμη, μια πυρηνική δύναμη, δεν είναι οικονομική δύναμη. Τι έχει όμως? Έχει το ελλειψοειδές, το γεωστρατηγικό, δηλαδή το μεγαλύτερο μέρος των πόρων του πλανήτη, σε αυτό το οποίο λέμε με βάση την αγγλοσαξονική σχολή της γεωπολιτικής, το Heartland. Μπορεί όμως δημογραφικά να το υποστηρίξει? Δεν μπορεί να το υποστηρίξει γεωγραφικά. Το Νοβοσιμπίρσκ, αν θυμάμαι καλά, είναι μεγαλύτερη πόλη με 3,5 εκατομμύρια. Μπορεί να κάνω και λάθος, αλλά κάπου εκεί κοντά είμαστε. Νότια τι βρίσκεται? Βρίσκεται η Κίνα. Τι είναι η Κίνα? Η Κίνα είναι μια οικονομική υπερδύναμη και μια δημογραφική υπερδύναμη. Άρα είναι πολύ πιθανό να ζητήσει αυτούς τους πόρους που της λείπουν σε γεωπολιτικό χρόνο και πάλι, όχι σε ιστορικό χρόνο, που προς τα βόρεια. Μιλάμε όλοι. Ο καθηγητής Μάζης μιλάει εδώ και 20 χρόνια για τον Βόρειο Παγωμένο ωκεανό, ο οποίος πλέον δεν είναι τόσο παγωμένος. Και έχουμε δει ότι η Κίνα έχει δημιουργήσει οργανισμό για την έρευνα και την εκμετάλλευση στον Βόρειο Παγωμένο ωκεανό. Άρα λοιπόν, ναι, η Δύση έχει ανάγκη τη Ρωσία και η Ρωσία θα έχει ανάγκη τη Δύση. Όσο και αν αυτό δεν φαίνεται σήμερα υπό το πρίσμα της ειδησιογραφίας ή υπό το πρίσμα του ιστορικού χρόνου. Σε σχέση τώρα με αυτό που αναφέρεται ότι η Αμερική φεύγει από την Ευρώπη. Δεν μπορεί να φύγει από την Ευρώπη. Πάμε στο επόμενο παρακαλώ. Εδώ βλέπουμε το Μακίντερ, το Σερ Μακίντερ, ο οποίος τι είχε πει? Καταρχήν είχε πει στην ακροτελεύθερη παράγραφο στο Geographical Pivot of History του έστωρα της ιστορίας ότι τι? Το σενάριο που σας ανέφερα για την Κίνα το ανέφερε. Ότι η Κίνα μπορεί να προσπαθήσει να πάρει τη θέση της Ρωσίας. Σε ένα λοιπόν επόμενο χρόνο, πάμε παρακάτω παρακαλώ, αυτό που στοιχιώνει την αγγλοσαξονική σκέψη, την αμερικανική αυτή τη στιγμή, πιο συγκεκριμένα, δεν είναι ο Σπάικμαν, είναι ο Μακίντερ. Γιατί? Φανταστείτε μια Ευρώπη η οποία θα φεθεί, ας πούμε, στο παλιό ντεγκολικό όραμα που θα μπορούσε να τα βρει μετά τη Σοβιετική Ένωση. Ούτε καν με τη σημερινή Ρωσία. Θα μπορούσε να περισφίξει τις Ηνωμένες Πολιτείες από τους δύο ωκεανούς. Και από τον Ατλαντικό και από τον Ειρηνικό. Υπάρχει περίπτωση να αφαιθεί αυτό να γίνει? Φυσικά και δεν υπάρχει. Γι' αυτό και αυτή η άποψη ότι η αμερικανική πολιτική αποτραβιέται από την Ευρώπη δεν είναι σωστή. Τι είναι αυτό που βλέπουμε? Είναι τη δεύτερη σελίδα του εντός εισαγωγικού πολέμου, ο οποίος κερδίθηκε με τις προηγούμενες εκλογές στις Ηνωμένες Πολιτείες και το πρώην εντός εισαγωγικών, θα πω και πάλι, ή εκτός ιερατείο του κόμματος του πολέμου και του Σβούκ ατζέντας που έχει μεταφερθεί αυτή τη στιγμή στην Ευρώπη. Το ζήτημα λοιπόν είναι η δεύτερη φάση του πολέμου να απεξαρτηθεί και η Ευρώπη από αυτή την μάστιγα, θα μου επιτρέψετε να πω επειδή έχω οικογένεια, που προσπάθησε να μας επιβάλλει παραφύση καταστάσεις ως κάτι το φυσιολογικό. Εδώ βρισκόμαστε λοιπόν. Η Αμερική δεν πρόκειται να φύγει. Γιατί? Πάμε στο επόμενο. Αυτό το οποίο θεωρούσε η κλασική σχολή της αγγλοσαξονικής γεωπολιτικής ως inaccessible, δηλαδή μη προσβάσιμο το Βόρειο Παγωμένο ωκεανό, πλέον δεν είναι. Πάμε παρακάτω. Λοιπόν, υπάρχουν τα στοιχεία, υπάρχουν οι διαδρομές οι οποίες έχουν ανοίξει στο Βόρειο Παγωμένο ωκεανό και υπάρχει και η ρωσική στρατιωτική παρουσία στο Βόρειο Παγωμένο ωκεανό, εξού και τον ενδιαφέρον για την Γρυλανδία. Φανταστείτε λοιπόν ακόμα χειρότερα στους δύο ωκεανούς που σας είπα, που θα περισφίγγουν από την παγκόσμια νήσο την Αμερικανική Ήπειρο, να προσθεθεί και ο Βόρειος Παγωμένος ωκεανός. Συνεχίστε παρακαλώ. Δεν θα γίνει. Λοιπόν, το ζήτημα λοιπόν είναι αυτό που ο κύριος Στρούλης, ότι θέλουμε σε γεωπολιτικό χρόνο, αυτό το οποίο περιμένουμε να δούμε, είναι μια πιθανή σύμπραξη της Ρωσίας μαζί με την Αμερική. Γιατί? Για την περίσφεξη του νούμερο 1 γεωπολιτικού παράγοντα που απειλεί την αγγλοσαξονική στρατηγική, η οποία είναι η Κίνα. Συνεχίστε παρακαλώ. Λοιπόν,
Είδαμε προηγούμενα, ήδη επί κυβερνήσεως Νίξον μαζί με τον Κίσιγκερ είχε χρησιμοποιηθεί η Κίνα στο πλαίσιο του Ρίμλα, του αναχρωματικού δακτυλίου. Αυτό μπορεί να χρησιμοποιηθεί και αντίστροφα, δηλαδή να χρησιμοποιηθεί η Ρωσία για ένα νέο αναχρωματικό δακτυλίο, ο οποίος μαζί με τους υπόλοιπους παράλληλους επάλληλους άξονες που υπάρχουν, μηχανισμούς ασφαλείας, δηλαδή το Quad, το AUKUS, το Five Eyes, θα περισφίξει την Κίνα στον Ειρηνικό και στη Μέση Ανατολή. Συνεχίστε. Λοιπόν, αυτοί είναι παράλληλοι επάλληλοι μηχανισμοί ασφαλείας. Πάμε παρακάτω. Για να θέσουμε σε αυτή την εικόνα, όπως αποτυπώνονται, και στη δικιά μας περιοχή υπάρχει τι? Υπάρχει το ΝΑΤΟ. Προσωπική μου άποψη είναι ότι δεν μπορεί η Αμερική να αφήσει το ΝΑΤΟ να βγει εκτός ΝΑΤΟ για να δημιουργηθεί ένα ευρωπαϊκό ΝΑΤΟ. Θα είναι πάντα δίπλα και γύρω από την Ευρώπη με οποιοδήποτε τρόπο. Συνεχίστε. Πάμε παρακάτω. Άρα αυτό το οποίο περιμένουμε να δημιουργηθεί στο προηγούμενο είναι τι? Ένας αναχρωματικός δακτύλιος πέριξης της Κίνας με ή χωρίς τη Ρωσία. Αυτό το με τη Ρωσία θα το δούμε σε χρόνο γεωπολιτικό και όχι ιστορικό, το οποίο μπορεί να είναι πολύ σύντομα, μπορεί να είναι και πολύ αργότερα. Το θέμα είναι όμως, μέχρι να συμβεί αυτό σε γεωπολιτικό χρόνο ή σε ιστορικό χρόνο, τι γίνεται σήμερα. Και πάμε στο επόμενο. Το πρόβλημα σε αυτόν τον άξονα που βλέπουμε, που πάει να δημιουργηθεί ή υπήρχε από πριν, υπάρχει ένα ρήγμα. Ποιο είναι το ρήγμα αυτό? Το ρήγμα αυτό ακούει στο όνομα Τουρκία και πρέπει να καταλάβουμε τι είναι ο τουρκισμός, τι είναι αυτό το πολιτικό καύσιμο το οποίο σε συνέργεια, σε ανάδραση, σε διάδραση με τον τουρκικό κρατικό δρότα δημιουργεί τα προβλήματα τα οποία αντιμετωπίζουμε. Είναι τελικά η Τουρκία το proxy state της Κίνας? Είναι ο δούριος ύπος, πάμε παρακαλώ, ο δούριος ύπος της Ρωσίας, ή τελικά είναι ένας αυτόνομος γεωπολιτικός κόμβος? Συνεχίστε. Λοιπόν, με πηγή την άμυνα γεωστρατηγική που είχε ανεβάσει ένα εξαίρετο άρθρο, υπάρχουν τα τρία ζωτικά ορόσημα. Το πρώτο ορόσημο έχει ήδη επιτευχθεί. Το 2023 να είναι στα 100 χρόνια μετά την ίδρυση της σύγχρονης τουρκικής δημοκρατίας στους G20. Το έχει επιτύχει. Το δεύτερο τι είναι? Το 2053, 600 χρόνια μετά την πτώση της πόλης, στους G5. Και το 2071, στα 1000 χρόνια μετά τη μάχη του Μάτζικερ που εισήγαγε τους Ογούζους Τούρκους στη Μικρά Ασία, να είναι στους G3. Είναι αυτό λογικό? Δεν μας φαίνεται λογικό, αλλά αυτό δείχνει και αποτυπώνει ότι αυτοί οι άνθρωποι συνομιλούν τι? Συνομιλούν με την ιστορία. Βρίσκονται σε παράκρουση και είναι ικανοί για όλα. Πάμε παρακάτω. Τι κάνουν? Ήδη έχει αναφερθεί. Εργαλειοποιούν τη θρησκεία, εργαλειοποιούν τον Οθωμανισμό, εργαλειοποιούν τη ριζοσπαστική οπτική της θρησκείας. Θα μου επιτρέψετε, επειδή ζω τα τελευταία χρόνια, φιλοξενούμε στα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα, υπάρχει και Ισλάμ που δεν έχει καμία σχέση με αυτό το οποίο βλέπουμε στη Μέση Ανατολή αυτή τη στιγμή. Υπάρχει και αυτό το Ισλάμ. Γι' αυτό πουθενά δεν αναφέρω θρησκεία, αναφέρω το Ισλάμ ως θρησκεία, αναφέρω τη ριζοσπαστική οπτική της θρησκείας. Εργαλειοποίηση. Πάμε παρακαλώ, συνεχίστε. Και φυσικά τον αποκρυφιστικό παντουρκισμό, παντουρανισμό. Συνεχίστε. Ωραία. Αυτό το οποίο γίνεται μεθοδολογικά ως σφάλμα είναι να προσπαθούμε να ερμηνεύσουμε τις κινήσεις του τουρκικού κρατικού βρόντα υπό το οριζόντιο πλαίσιο των διεθνών σχέσεων. Αυτό μας αναγκάζει πολλές φορές μεθοδολογικά να κάνουμε το σφάλμα να αντιμετωπίζουμε την Τουρκία στο διακρατικό σύστημα σαν να ήταν το Λουξεμβούργο ή η Ολλανδία. Αυτό λοιπόν δεν ισχύει και γι' αυτό έρχεται εδώ πέρα η γεωπολιτική συστημική ανάλυση να γεμίσει τα κενά, τα μεθοδολογικά των διεθνών σχέσεων. Όλα χρειάζονται. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε ότι σε σχέση με τις διεθνείς σχέσεις, πολλές νησίδες θεωρίας που υπάρχουν, προσωπικά θα μπορούσα να εντάξω τον τρόπο που κινείται η Τουρκία σε αυτό που λέμε επιθετικό νεαραλισμό του Μερσχάιμερ. Ωραία, που τείνει να βρει ως καταληκτική κατάσταση ασφάλειας στην ηγεμονία. Αυτό βλέπουμε ότι κάνει η Τουρκία, προσπαθεί να επιβάλλει ηγεμονία. Όμως δεν φτάνει όμως μόνο αυτό, γιατί αυτό δεν εξηγεί γιατί γίνεται αυτό. Για να δούμε το γιατί γίνεται αυτό, πρέπει να μπούμε πιο βαθιά. Και μία έκφανση, μία ρίζα των διεθνών σχέσεων είναι αυτή του κλασικού νεοκλασικού ρεαλισμού, συγκεκριμένα, που βλέπουμε την κακή ανθρώπινη φύση για την οποία μίλησε ο Μόρκεντάου. Είναι εκεί που πρέπει να εστιάσουμε. Δεν μπορούμε να ηθικολογούμε και να μιλάμε θεωρητικά περί φιλίας των λαών και πασιφιστικές τέτοιες αντιμετωπίσεις. Πρέπει να μπούμε στη ρίζα του προβλήματος. Και η ρίζα του προβλήματος είναι ο σύγχρονος τουρκισμός. Ποιο είναι αυτό το πολιτικό καύσιμο το οποίο δημιουργεί τα προβλήματα. Δεν υπάρχει ευρωπαϊκή πορεία της Τουρκίας, δεν υπάρχει περίπτωση να τα βρούμε. Η ιστορία αυτών των ανθρώπων είναι γραμμένη με αίμα και δεν είναι η απόγονοι των Ογούζων Τούρκων.
οι οποίοι αυτή τη στιγμή βρίσκονται απέναντί μας. Είναι οι απόγονοι των αλλαξόπιστων κουλ, δηλαδή σκλάβων, οι οποίοι αλλαξοπίστησαν για να είναι σκλάβοι του Σουλτάνου. Αυτοί που τα πούλησαν όλα, την πίσω στην ίδια, προκειμένου να γίνουν μέλη, κρατική λειτουργία του Οθωμανικού κράτους. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Για να δούμε λοιπόν τι είναι ο τουρκισμός, θα ευλογήσουμε τα γεωπολιτικά μας γένια, πρέπει να πάμε στη γεωπολιτική συστημική ανάλυση και να δούμε συγκεκριμένα πώς θα βρούμε κάποιους γεωπολιτικούς παράγοντες συγκεκριμένους και κυρίως τις ιδεολογικές μεταφυσικές τους. Το αγνοούμε αυτό, τις ιδεολογικές μεταφυσικές τους. Ποιες είναι αυτές οι οποίες δημιουργούν αυτή την κακή φύση στους ανθρώπους και βλέπουμε αυτά τα αποτρόπαια εγκλήματα στην περιοχή της Λεβαντίνης αυτή τη στιγμή. Πάμε παρακάτω, παρακαλώ. Είναι η γεωγραφία της ισχύως. Πρέπει να πάμε στον 4ο γεωπολιτικό πυλώνα, σε αυτό της πληροφορίας πολιτισμού, να πάρουμε τη βοήθεια από άλλα επιστημονικά πεδία, όπως είναι η θρησκεολογία, όπως είναι η κοινωνιολογία, η εθνολογία, οτιδήποτε, προκειμένου να δούμε τι είναι ο τουρκισμός. Πάμε παρακάτω. Λοιπόν, ήδη έχουμε πει ότι ο τουρκισμός έχει σχέση με τον κεμαλικό εθνικισμό. Δεν χρησιμοποιώ τη λέξη εθνικισμός, το ανέφερε ήδη ο κύριος Μάζης γιατί. Οι ίδιοι οι Τούρκοι το χρησιμοποιούν λαθασμένα, είναι σοβινισμός και έχει να κάνει με την ιδεολογία των 6 βελών που έχει δώσει ο Κεμάλ στους ακολούθους του. Είναι ο παντουρανικός μυστικισμός και η εργαλειοποίηση θρησκείας με κακό τρόπο. Τι ψάχνει λοιπόν όλο αυτό? Ψάχνει το λεγόμενο Lebensraum της γερμανικής σχολής γεωπολιτικής ιστορίας, το ζωτικό χώρο. Και πού είναι, κύριοι και κυρίες, αυτός ο ζωτικός χώρος? Είναι ξεκάθαρο ότι αυτός ο ζωτικός χώρος είναι στις περιοχές που εμείς ζούμε. Πάμε παρακάτω. Είναι στην περιοχή του Μιλή Μισακή, του τελευταίου όρκου του Οθωμανικού Κοινοβουλίου, του Οθωμανικού όρκου του τελευταίου Οθωμανικού Κοινοβουλίου, μάλλον με συγχωρείτε. Βλέπουμε ήδη στη Μοσούλη, στο Κυρκούκ, αυτά λαμβάνουν χώρα. Στην Κύπρο ήδη υπάρχει μπότα εκεί πέρα και βλέπουμε ποιες είναι οι βλέψεις για το Αιγαίο μας και για τη Θράκη. Πάμε και στο επόμενο. Και είναι και η γαλάζια πατρίδα. Είναι ξεκάθαρο λοιπόν. Στη μεταφυσική τους αντίληψη αυτοί οι άνθρωποι θεωρούν, είναι αυτό που είπαμε, είναι η τουρκοϊσλαμική σύνθεση. Ιμπραήμ Καφέσογλου. Υπάρχει και βιβλίο τουρκικό. Το οποίο τι είπε εκεί πέρα? Είπε αυτός ο άνθρωπος ότι η φύση του Ανατολίτη Επίλη Νομά ήρθε και έδεσε με αυτή του μουσουλμάνου Γαζί. Αυτό έχουν αυτοί οι άνθρωποι μέσα στη δικιά τους κοσμοθεωρία. Έχω βρεθεί πάρα πολλές φορές σε ασκήσεις στο εξωτερικό με Τούρκους εντός αγωγικών συναδέλφους. Έχω πάει στην Τουρκία. Λοιπόν, όταν τους είπα σε ανθρώπους οι οποίοι ήταν λευκοί, αυτό που λέμε λευκοί Τούρκοι, κύριοι, αισθάνεστε όμορφα να βλέπετε ακόμα και στην ίδια σας τη χώρα σήμερα ελληνικά τοπονύμια? Μου είπαν ότι δεν έχουμε κανένα πρόβλημα, γιατί αυτό το οποίο μας χαρακτηρίζει είναι η λογική του Επίλη Νομά κατακτητή και του μουσουλμάνου Γαζί. Και είμαστε περήφανοι ακριβώς για αυτό το οποίο εσύ νομίζω ότι ντρεπόμαστε. Πάμε παρακάτω, παρακαλώ. Άρα λοιπόν, ο τουρκισμός είναι ένα ιδεολογικό κράμα μεταξύ του κεμαλικού εθνικισμού, του θρησκευτικού ριζοσπαστισμού και του αποκρυφιστικού παντουρκισμού, το οποίο αποζητά το ζωτικό χώρο. Έχουμε εδώ πέρα την τύχη να έχουμε το συγγραφέα, έτσι, του τελευταίου βιβλίου το οποίο ασχολείται με τα εγκλήματα των Γερμανών στην Ελλάδα και το οποίο τι λέει εκεί πέρα? Μας εξηγεί ποια είναι η αμφίδρομη σχέση και τα δάνεια και τα αντιδάνεια ανάμεσα σε αυτά τα οποία διέπραξαν κατά την πρώτη δεκαετία του αιώνα και τη δεύτερη οι Τούρκοι υπό την επίβλεψη και την καθοδήγηση των Γερμανών και το αντιδάνειο που πήραν αργότερα επί Χίτλερ, έτσι, για να κάνουν ακριβώς τα ίδια. Πάμε παρακάτω. Λοιπόν, άρα στην περιοχή τη δική μας που υπάρχει αυτό το ρήγμα, πρέπει κάτι να γίνει. Και το μόνο το οποίο μπορεί να γίνει είναι αυτό το οποίο αναφέρθηκε ήδη. Είναι αυτή η σχέση ανάμεσα στα 3 ελεύθερα κράτη, Ελλάδα, Ισραήλ, με βατήρα την Κύπρο. Το κλειδί είναι η Κύπρος. Ο χώρος δεν συνδέεται αν δεν καταλάβουμε τι θα κάνουμε με την Κύπρο. Και εδώ έρχεται το ζήτημα της διχοτομικής, διζωνικής, δικοινοτικής ομοσπονδίας, εξορισμού, απέναντι στο όραμα της απελευθέρωσης. Γιατί η απελευθέρωση δεν είναι κάτι μιλιταριστικό. Είναι η με βάση το διεθνές δίκαιο πλήρης αποκατάσταση της κυριαρχίας της Κυπριακής Δημοκρατίας. Αυτό είναι κάτι το οποίο πρέπει να το επιχειρηματολογούμε συνέχεια και δεν έχει σημασία να είμαστε μελλοντολόγοι. Σημασία έχει το καλύτερο δυνατό σενάριο για εμάς να το προμοτάρουμε συνέχεια ως αυτοεκπληρούμενη προφητεία. Πρέπει να το λειτουργούμε, να το δουλεύουμε ως αυτοεκπληρούμενη προφητεία. Βρισκόμαστε σε μια αντίστοιχη κατάσταση, δεν είναι η ίδια φυσικά, αλλά μια αντίστοιχη κατάσταση στο 1964 με το σχέδιο Άτσισον.
Δίνονται ευκαιρίες, δάσκαλε, έτσι. Αλλά τις ευκαιρίες, όπως είπε ο κύριος Στούλης με το ανέκδοτο, εμείς πρέπει να τις πάρουμε. Αλλιώς θα πάνε σε άλλο παίκτη. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Εδώ θέλω να μείνω. Υπάρχει η μεγάλη ανησυχία, δημοσιογραφικού τύπου είναι αυτή, ότι τι θα γίνει αν το Ισραήλ αλλάξει στάση και τα βρει με την Τουρκία. Δεν μπορεί να γίνει αυτό. Ο ρόλος της σύγχρονης Τουρκίας για το Ισραήλ έχει τελειώσει. Ο Κεμάλ, δεν το πούμε Ατατούρκ, ο Μουσταφά Κεμάλ, για να μην τον ανεβάζουμε, αυτό το οποίο έκανε, ανεξαρτήτως ποια ήταν πραγματικά οι θρησκευτικές του καταβολές, υπάρχει και βιβλιογραφία γι' αυτό, υπάρχει και ας πούμε η δισογραφία της εποχής, δεν θα μείνουμε σε αυτό. Το ζήτημα είναι ότι ρεαλιστικά δημιούργησε ένα κοσμικό κράτος, το οποίο όλες τις εκφάνσεις της μουσουλμανικής θρησκείας τις έβγαλε μέσα από την κοινωνική θρησκευτική πολιτική ζωή. Έχει μεγάλη σημασία αυτό? Έχει, διότι όταν 25 χρόνια αργότερα περίπου ιδρύθηκε και επιβλήθηκε στην ουσία το κράτος του Ισραήλ στην περιοχή της ευρύτερης Λεβαντίνης, της Ανατολικής Μεσογείου, δεν υπήρχε τι? Δεν υπήρχε το χαλιφάτο. Ο Κεμάλ το 1924 κατήργησε το θεσμό του χαλιφάτου, δηλαδή του ιστορικο-πολιτικο-θρησκευτικού θεσμού που ένωνε όλους τους μουσουλμάνους, έστω ψυχικά συναισθηματικά, υπό το σκύπτρο του Οθωμανού Χαλίφη, δηλαδή του Οθωμανού Σουλτάνου. Άρα λοιπόν, αν υπήρχε μια Τουρκία στην περιοχή, η οποία θα μπορούσε να λειτουργήσει στο θυμικό, υπό το πλαίσιο του Χαλιφάτου, θα ήταν πιο δύσκολο για το Ισραήλ να ανταπεξέλθει απέναντι στις δυσκολίες που υπήρχαν, τις επιχειρησιακές, τις πολεμικές και τις πολιτικές. Θα ήταν πιο δύσκολο. Αυτό όμως έγινε. Αυτό το οποίο βλέπουμε σήμερα στην Τουρκία είναι αυτό το οποίο πραγματικά υπήρχε και υπέβοσκε στην πολιτική, θρησκευτική, κοινωνική ζωή. Δεν είναι κοσμική η Τουρκία και δεν πρόκειται να γίνει ξανά ποτέ κοσμική. Έμεινε όσο καιρό μπόρεσε αυτό να κρατήσει και δεν θα γυρίσει ποτέ πίσω. Γιατί το Ρεπουμπλικανικό Λαϊκό Κόμμα κυβέρνησε μονοκομματικά από το 23-24 στην ουσία μέχρι το 1946 και συνεχόμενα μέχρι το 50. Σε αυτή τη διαδικασία τη χρονική δεν κατάφερε τι? Δεν κατάφερε να ξεριζώσει το ριζοσπαστικό, το βαθύ Ισλάμ και το Ισλάμ των τεκέδων, έτσι. Λοιπόν, του σουφισμού και όλα αυτά. Αυτό ήρθε το 1950 με το Δημοκρατικό Κόμμα και το Μεντερές και τι έκανε? Πήρε τη διακυβέρνηση με Ισλαμικές ψήφους. Έγινε το πραξικόπημα, εξοβελίστηκε το Ισλάμ, όχι. Ίσα-ίσα το ίδιο το ρεπουμπλικανικό καθεστώς το εργαλειοποίησε στη συνέχεια με την τουρκοϊσλαμική σύνθεση, όπως αναφέρθηκε τον κύριο καθηγητή, απέναντι στον κίνδυνο του τι? Απέναντι στον κίνδυνο του κομμουνισμού. Άρα υπήρχε. Αυτό λοιπόν το οποίο ήρθε με τον Ερντογάν στην επιφάνεια είναι η πραγματική Τουρκία. Αυτή είναι και δεν υπάρχει άλλη. Από το Μαβί Μαρβαρά και μετά, οι φίλοι Ισραηλινοί κατάλαβαν ότι είχαν ποντάρει στο λάθος άλογο. Δεν το ξεχνάμε, το βάζουμε ως ένα μικρό αστερίσκο, τις πτήσεις και τη συνεργασία της τουρκικής και της Ισραηλινής αεροπορίας. Κύριε Πτέραχη, εδώ είστε. Την παρουσία Ισραηλινών πιλότων στο Αιγαίο, τα επεισόδια κατασκοπίας στην Κύπρο, τα όσα έγιναν με τους S-300. Το βάζουμε ως αστερίσκο. Για να δείξουμε ότι αυτό ήταν λάθος. Γι' αυτό και λέω ότι είναι το Ισραήλ που έχει μεγαλύτερη ανάγκη την Ελλάδα και την Κύπρο, παρά η Κύπρος και η Ελλάδα το Ισραήλ. Και σε αυτό πρέπει να δουλέψουμε και πρέπει να δουλέψουμε και σε ό,τι αφορά το δικό μου επαγγελματικό πεδίο, στη στρατιωτική συνεργασία με βατήρα την Κύπρο. Άρα, για να καταλήξουμε, όποια και αν θα είναι η επόμενη γεωστρατηγική σκακέρα με ή χωρίς τη Ρωσία για την περίσφυξη της Κίνας, υπάρχει ένα ρήγμα. Αυτό το ρήγμα δεν πρόκειται να γεφυρωθεί ποτέ, θα το κλείσουμε εμείς. Ο νέος αναχρωματικός δακτύλιος θα δομηθεί πάνω στον άξονα Ελλάδος-Κύπρου-Ισραήλ, που θα φτάσει μέσω Αιγύπτου, Εμιράτων μέχρι την Ινδία. Πάμε παρακάτω. Λοιπόν, υπάρχουν αναφορές, αυτό είναι το βαλιστικό πλωστάσιο της Τουρκίας. Υπάρχουν αναφορές για μεταφορά βαλιστικών όπλων στην Κύπρο. Βατήρας λοιπόν της Τουρκίας τώρα η Κύπρος, η οποία σαφώς απειλεί το Ισραήλ, όχι μόνο με τα βαλιστικά συστήματα, αλλά και με τα μη επανδρομένα, τα οποία πλέον με δορυφορική καθοδήγηση έχουν πολύ μεγαλύτερη εμβέλεια και επιχειρησιακές δυνατότητες. Απειλήστε λοιπόν φίλοι στο Ισραήλ και πάμε παρακάτω. Όπως εμείς σας έχουμε ανάγκη, εδώ φαίνονται οι δακτύλοι. Ο πρώτος δακτύλιος είναι στα 150 μίλια και ο δεύτερος είναι στα 400. Για να καλύψει αεροπορικά η Ελλάδα την Κύπρο, χρειάζεται να έχει ως αυτό που λέμε contingency plan το Ισραήλ, αλλά είδαμε και πρόσφατα στις βαλιστικές επιθέσεις του Ιράν ότι στο μικρό του χώρο το Ισραήλ ενδεχομένως να χρειαστεί να φυγαδεύσει για κάποιο χρονικό διάστημα υπτάμενα μέσα του. Και αυτό μπορεί να γίνει μόνο στην Κύπρο. Αυτό πρέπει να το στηρίξουμε. Και πρέπει να το στηρίξουμε όχι μόνο στρατιωτικά για την ευκολία της Ελλάδος ή του Ισραήλ.
πρέπει να το στηρίξουμε στρατιωτικά για ένα πολιτικό στόχο. Αυτό της απελευθέρωσης. Δεν σημαίνει ότι θα κάνουμε πόλεμο. Σημαίνει ότι δημιουργείται το πλάνο, το γεωστρατηγικό, που μπορεί οι Τούρκοι να αναγκαστούν να φύγουν μόνοι τους. Υπενθυμίζω ότι στις επιχειρήσεις στη Συρία αναγκάστηκαν και μετέφεραν δυνάμεις. Δεν είναι αίτητοι, είναι τρωτοί, μπορούμε να συζητάμε μέχρι αύριο. Και υπάρχουν εδώ πέρα και εξαιρετικοί συνάδελφοι, πιο εξαιρετικοί σε ό,τι αφορά τις γνώσεις, μπορούν να το υποστηρίξουν. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Αυτές είναι οι αποστάσεις. Να συνεχίσουμε. Λοιπόν, άρα είδαμε ότι υπάρχουν οι διμερείς, πολυμερείς συνεργασίες, οι οποίες καταλήγουν σε αυτό που λέμε το NIMEC. Σκόπος είναι να κάνουμε τι? Με βατήρα το Ισραήλ σε επίπεδο ενεργειακό, να αποστερήσουμε σημαντικούς πόρους φυσικούς από την Κίνα και από την άλλη να δουλέψουμε και για την ενεργειακή επιβίωση της Ευρώπης απέναντι στο μονοπόλιο το ρωσικό. Άρα δεν υπάρχει κανένας λόγος αυτό το πρόγραμμα να μην λειτουργήσει. Πάμε παρακάτω. Ας συνεχίσουμε. Εδώ είναι κάποιες συνεργασίες που ήδη έχουν γίνει. Υπογραμμίζω την αξία για μένα της χώρας φιλοξενίας μου, η οποία πραγματικά στα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα, εάν έρθετε, θα δείτε τη Little Sparta, στην οποία όμως η ίδια η Τουρκία αφήσαμε εμείς να κάνουμε τι? Να μπει μέσα. Πριν μερικούς μήνες υπήρξε αντιπροσωπεία από τα Εμιράτα, η οποία πήγε και συζήτησε για το Χούρκους. Το εκπαιδευτικό, το τουρκικό. Λοιπόν, πριν μερικά χρόνια, πριν 2 χρόνια, μάλλον πριν 3 χρόνια, πριν την πρώτη επίσκεψη μεταξύ των δύο ηγετών, των δύο χωρών, δεν υπήρχε καμία επαφή με βάση τα γεγονότα της Λιβύης. Εμείς όμως τους αφήσαμε. Έχουμε μια ασαφή συνεργασία στρατιωτική, με ρήτρα αμυντικής συνδρομής. Όταν λοιπόν δεν έχεις τελεχώς τις υπηρεσίες σου, όταν δεν έχεις συμβούλους, όταν δεν έχεις τον αεροπορικό ακόλουθο πλαισιωμένο από τους συμβούλους που πρέπει, από τους βοηθούς εκεί, και έχεις στείλει έναν άνθρωπο, αφήνω απ' έξω το πρόσωπο, έχεις στείλει έναν αξιωματικό από πυροσβεστικά αεροσκάφη σε μια χώρα που έχει σκληρή κουλτούρα ασφάλειας, η Little Sparta, του James Mattis, του πρώην Υπουργού Άμυνας των ΗΠΑ. Λοιπόν, δεν μπορείς αυτή τη χώρα να στέλνεις λάθος μηνύματα και αντί να τη φύγεις δίπλα σου και να την κάνεις βατήρα στον Περσικό, γιατί αν πάτε και δίπλα στον Μπαχρέιν υπάρχει μια περιοχή, αν πάτε για ποτό, λέγεται Αντλίγια. Ξέρετε γιατί λέγεται Αντλίγια? Γιατί πέρασε από εκεί ο Αλέξανδρος. Εκεί μας λένε Ρουμ. Το λέω για να τριχιάζω. Λοιπόν, δεν έχουμε εξακτηνώσει το γεωπολιτικό μας δυναμικό και δεν αξιοποιούμε. Είναι σαν να θέλουμε να περιορίσουμε εμείς από μόνοι μας τις ευκαιρίες που μας δίνονται χωρίς να κάνουμε καν προσπάθεια. Συνεχίσουμε για να τελειώσουμε, να μην καταχρώνουμε τον χρόνο. Λοιπόν, κλασικό αυτό. Θα ελέγχει αυτός ο άξονας τα σημαντικότερα σημεία πνιγμού. Πάμε παρακάτω. Λοιπόν, η Κύπρος λοιπόν, και θα μείνω εδώ πέρα, εσύ συνεχίζετε να τρέχει την παρουσίαση, είναι ο βατήρας. Χωρίς την Κύπρο δεν μπορεί να σταθεί αυτός ο άξονας, αυτός ο αναχωματικός δακτύλιος. Και σε ό,τι αφορά το επαγγελματικό παρελθόν, είναι πάρα πολύ σημαντικό να στηρίξουμε την Κύπρο στρατιωτικά και να την κάνουμε βατήρα στο μαλακό υπογάστριο της Τουρκίας. Μιλάμε όλοι για αριθμούς αεροσκαφών, για αεροπορικό ισοζύγιο. Θα το πω απλά, τα κουκιά δεν βγαίνουν. Η αεροπορία δεν είναι από αεροσπυροβολικό να βομβαρδίζει στην Κύπρο ή αλλού. Πρώτα πρέπει να επιτύχει τι? Την αεροπορική υπεροχή. Δηλαδή να κατησχίσει τις αντίπαλες αεροπορίας χρησιμοποιώντας όλα τα διαθέσιμα μέσα. Επειδή λοιπόν οι αριθμοί δεν βγαίνουν, πρέπει να μπει στην εξίσωση Κύπρος και με βοήθεια του Ισραήλ. Σε ό,τι αφορά το πολιτικό επίπεδο, πρέπει να δώσουμε αεροσκάφη στην Κυπριακή αεροπορία, να δημιουργηθεί η Κυπριακή αεροπορία με βατήρα στην Κύπρο. Κάποια αεροσκάφη μπορούν να είναι στην Κρήτη και τα υπόλοιπα να είναι στην αεροπορική βάση Ανδρέας Παπανδρέου, η οποία θα πλαισιωθεί από αντίστοιχες δυνατότητες αεράμινας και αντιβληματικές με SRAM συστήματα που να δημιουργήσουν φυσαλίδες ασφάλειας πάνω από την αεροπορική βάση Ανδρέας Παπανδρέου και από το γεωπολιτικό project στο Μαρί, που καταλήγουν όλα τα γεωπολιτικά project τα οποία αναφέραμε. Στο διατάφτα, για να είμαι γρήγορο, μπορούμε να μιλάμε μέχρι αύριο. Έχετε εσείς οι φίλοι στο Ισραήλ πιο μεγάλη ανάγκη εμάς από ότι εμείς εσάς. Πρέπει όλοι μαζί για κοινό συμφέρον να εργαστούμε με σαφές στρατιωτικό αποτύπωμα, χωρίς φοβικά σύνδρομα. Προσπάθεια για δημιουργία αεροπορικής βάσης στη Συρία, το βλέπετε. Ξέχασα πριν να αναφέρω ότι μετά το αποτυχημένο πραξικόπημα, μία μέρα μεταφέρθηκε από το ακινησί του αεροδρόμου που έκλεισε, μεταφέρθηκε στη Μέρζιφον και μετά από τη Μέρζιφον μεταφέρθηκε πού? Στο Ινσιρλίκ. Δεν υπήρχαν αεροσκάφη 16 στο Ινσιρλίκ. Πλέον απειλούν το Ισραήλ. Είναι κοντά στο Ισραήλ. Άρα όλοι έχουμε ανάγκη ένα στον άλλον και πρέπει να συσφίξουμε τη σχέση με βατήρα την Κύπρο. Η Κύπρος είναι αυτή, συνεχίστε παρακαλώ, η οποία θα κλείσει την λαβίδα γύρω από την Τουρκία. Και γι' αυτό εδώ βάζουμε και την πρόταση του καθηγητή Μάζη, που την έχει τυλοποιήσει σε σχέση
με την πιθανότητα, ενδεχόμενο δυνατότητα εισόδου της Κύπρου στο ΝΑΤΟ. Συνεχίστε παρακαλώ. Εδώ είναι η αναβάθμιση της μηναρχίας μάχης σε πτέρυγα και λίγο ακόμα και τελειώνουμε. Λοιπόν, εδώ είναι τι πρέπει να γίνει για να χρησιμοποιηθεί αυτή η βάση ασφαλώς σε επίπεδο στρατιωτικό. Συνεχίστε. Ακόμα ένα. Λοιπόν, δεν υπάρχουν γεωγραφικοί περιορισμοί για την αεροπορική ισχύ. Η αεροπορική ισχύ είναι παγκόσμια ισχύς, λειτουργεί άμεσα και μπορεί να ενοποιήσει επιχειρησιακά, τακτικά, γεωπολιτικά, γεωστρατηγικά τα τρία frontline state, Ελλάδα, Κύπρο και Ισραήλ. Το ποτάμι της ιστορίας ακολουθεί το δρόμο που έχει χαράξει η γεωστρατηγική πραγματικότητα και αδιαφορεί για σήμαντες προσπάθειες ανθρώπων να το περιορίσουν. Και αυτό είμαστε που κάνουμε εμείς εδώ πέρα. Προπαγανδίζουμε εντός εισαγωγικών το ποτάμι της ιστορίας, το οποίο θα φέρει το αποτέλεσμα, το οποίο είναι το καλύτερο για τα δύο έθνη, τα τρία κράτη. Ευχαριστώ πολύ και συγγνώμη αν καταχράστηκα τον χρόνο. Να μιλήσω εγώ.